Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα αντιδράσουμε σε τρομακτικά TikToks. Λοιπόν, πάμε να δούμε το πρώτο. Παναγιά μου και Χριστέ μου παιδιά. Πειράζει που είναι από άλλον YouTuber. Έκτη μέρα σήμερα και όπως βλέπετε από το τίτλο, σήμερα έχουμε ένα νέο επεισόδιο από τρομακτικά TikTok που δεν πρέπει να δεις μόνο στο βράδυ. Όπως καταλαβαίνετε, μετά από αυτό το βίντεο θα μας πάει το σκατό στο καρτσί, δεν θα μπορούμε να κοιμηθούμε, θα μεταβερθούμε στην όμορφη Ισπανία και θα ονομαστούμε Πεπίτο και όλα αυτά τα καλά. Πριν ξεκινήσω αυτό το βίντεο, θα ήθελα πάτε να με ακολουθήσετε στο Instagram για να ενημερώνεστε κάθε πότε να βάζω νέο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Νομίζω είπα πάρα πολλά. Πάμε στο βίντεο. Τώρα όμως, για να δούμε και εδώ πέρα. Άνοιξε η πορτούλα και αυτή σιώνει το μαλλί. Τρέξε μωρή να σωθείς. Έκλεισε η πορτούλα. Ξανά άνοιξε η πορτούλα. Τέλεια. Μήπως ήρθε επισκέπτης? Δεν ξέρω κι εγώ. Τι ήταν αυτό ρε παιδιά? Το ακούσατε. Παιδιά, άκουσα σφύριγμα. Πείτε μου ότι το ακούσατε κι εσείς και δεν το άκουσα μόνο εγώ. Παιδιά, πετάχτηκα ολόκληρο στο στούντιο. Άκουσα μέσα στο στούντιο σφύριγμα και η ώρα είναι 12 το βράδυ και εγώ κάνω τρομακτικά TikTok και πρέπει να συνεχίσω. Δεν περνάω καλά. Να δείτε, αυτή η κολοκύθα είναι από το προηγούμενο βίντεο. Μόνο που το κοιτάμε. Επόμενο. Για να δούμε τι θα δούμε και σήμερα. Λέω ότι κάτι τον κοιτάει από το παράθυρο. Παιδιά, έχει κάτι όντως στο παράθυρο. Αυτό είναι πρόσωπο. Όχι. Αυτό είναι από τους χειρότερους φόβους μου, να με κοιτάει κάποιος από το παράθυρο. Πολλές φορές το βράδυ τραβάω την κουρτίνα για αυτό το λόγο, γιατί δεν ξέρω τι θα εμφανιστεί. Και τι σου φταίω εγώ, Μαρή, να με κοιτάς από το παράθυρο? Τι θες να σου φέρω, Αζάξ? Επόμενο. Λοιπόν, λέει ότι οδηγούσε και ξεκίνησε να παίζει τρομακτική μουσική. Και να περνάς και από αυτό το χωράφι. Είναι σαν θρίλερ. Τέρμα ανατριχιαστικό παιδί. Και φανταστείτε να εμφανιζόταν κάτι από το χωράφι. Ονομάζεσαι Πεπίτο, φτιάχνεις βαλιτσούλες σου και πας στην όμορφη Ισπανία. Επόμενο. Αχ, παιδιά, αυτή οδηγάει Τέσλα μπροστά από ένα νεκροταφείο και ο αισθητήρας πιάνει άτομα. Δεν ξέρω όσο το ξέρετε, αλλά τα Τέσλα μπορούν να πιάσουν διάφορα εμπόδια ή ανθρώπους για να προσέξεις όταν οδηγάς. Και αυτό επίσης πνευματάκια. Μήπως να πάω να πάρω κανένα Τέσλα, να κάνουμε κανένα βίντεο μέσα στο Τέσλα? Γράψτε μου κάτι στα σχόλια. Άμα με βλέπει Τέσλα, καλησπέρα σας. Ένα μαξάκι θέλουμε. Επόμενο. Λέει ότι άκουγε αυτά τα σκυλιά να γαυγίζουν και εμφανίστηκε μία γυναίκα μέσα στα μισάνυχτα. Αυτή η γυναίκα πώς εμφανίστηκε? Παιδιά, είναι ανατριχιαστικό αυτό, να προχωράς και να εμφανιστεί ένας άκυρος. Και ακούστε πως κάνουν τα σκυλιά. Να δείτε, αυτή δεν είναι άνθρωπος, παιδιά, είναι skinwalker. Δεν φαίνεται καν καλά το πρόσωπό της. Ο Χριστός και η Παναγία. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο σιγά πάει. Παιδιά, είναι τέρμα να τρέχει. Παιδιά, πάψη. Αυτό ήταν σαν το τετσίνο το Paintrot που είναι ποντίκι. Αυτό μου έμοιαζε που περπατάει στο στυλ Brainrot. Για να δούμε. Πού πήγε? Σας το είπα εγώ, παιδιά, σας το είπα, δεν ήταν αληθινή. Δεν ήταν αληθινός άνθρωπος. Εξαφανίστηκε. Αποκλείεται. Απορώ αυτός γιατί έπιανε και συζητησούλα μαζί της. Εγώ θα είχα μολύσει τα σκυλιά να πάνε να τη φάνε. Σιγά μην καθόμουνα. Άντε μωρή από εκεί, μάνα δεν έχεις να σε μαζέψει. Επόμενο. Λέει ότι έβλεπε τηλεόραση και κάτι παρατήρησε. Παιδιά, το βλέπετε? Όχι, παιδιά, πείτε μου ότι το είδατε κι εσείς αυτό. Βάζω τώρα φωτογραφία. Ήταν ένα πρόσωπο στα ρούχα της. Δεν ξαναβάζω μπλούζα ποτέ. Θα κυκλοφορώ έτσι καλέ, χωρίς μπλούζα. Πρέπει να ανοίγω εγώ την τουλάπα και άμα κρύβεται κάτι μέσα στην τουλάπα, ήθελα να το παίξουμε. My Style Rock εδώ πέρα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ.
Λοιπόν, τι βλέπουμε εδώ πέρα? Μας δείχνει την πολυθρόνα. Α, το σιρτάρι μας δείχνει. Είμαι και τυφλός. Γιατί ανοίγει μόνο του το σιρτάρι? Μήπως έψαχνε καμιά καλτσούλα το φαντασματάκι τώρα που φθινοποριάζει και κρύωνε? Ή έψαχνε κανένα βρακάκι καλέ και χέστηκε? Τι να σας πω τώρα κι εγώ. Επόμενο. Αχ, τι βλέπουμε τώρα εδώ πέρα? Ανοίγει η πόρτα. Αχ, είναι κάτι που τη κοιτάζει. Παιδιά, σας παρακαλώ, δεν θα μπορούμε να κοιμηθούμε. Δεν θα μπορούμε να κοιμηθούμε. Μας στέλνετε. Τι είναι αυτά που μας στέλνετε? Η άλλη καθόταν από πίσω από την πόρτα, κουτσομπόλα, γειτόνιζα. Τι θέλεις, Μάρη, κι εσύ? Επόμενο. Τι είναι, λέει, έξω από το παράθυρό μου? Αχ, ένα αυτό είναι μάτια. Νόμιζα ήταν φωτιστικό, καλέ. Μπορεί. Τι το είδα αυτό, λαμπατέρ? Και φωτίζει έτσι τη νύχτα. Τι θέλεις, Μαρή? Πήγαινε να σου αλλάξουν καμιά λάμπα. Να βάλεις ένα με πιο χαμηλό φωτισμό. Πρέπει να φωτίζεις έτσι μέσα στο βράδυ. Επόμενο. Για να δούμε και εδώ πέρα. Τι μας δείχνει, τι πόρτα του μπα? Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like, εγγραφή και καλό Halloween. Bye bye.